έχουμε 100 Γερμανούς επιστήμονες, πολιτικούς, συνδικαλιστές κτλ. Οι οποίοι χτυπάνε το καμπανάκι για την ανεργία σε ό,τι αφορά τη Γερμανία. Ναι. Βέβαια σε ό,τι αφορά όλη την Ευρώπη, αλλά σε ό,τι αφορά τη Γερμανία. Το λέω, είναι από τις ειδήσεις που θέλω να τις λέω για να συνειδητοποιούμε έτσι, να το αντιληφθούμε ότι αυτός ο γίγαντας δεν είναι και τόσο γίγαντας που λέγεται η Γερμανία. Ναι, ότι είναι έχει τόσο γίγαντας, σοβαρά προβλήματα. δεν παίζει ένα πόδι όπως έλεγε παλιά ο Μάο. Τεράστια προβλήματα και αν δεν... είναι, αυτή τη στιγμή έχει μετατραπεί σε ένα βαμπύρ. Εάν δεν πιει το αίμα των άλλων δεν μπορεί να επιβιώσει. Ακριβώς. Είναι ένας βρικόλακας, εντάξει. Λοιπόν, αυτό ακριβώς κάνει. Πρέπει να πάρει όλους τους άλλες οικονομίες για να μπορέσει να επιβιώσει. Ακριβώς. Λοιπόν, είναι χαρακτηριστικό ότι 100 άνθρωποι επιφανή σημαντικοί κτλ. Λέει ότι εάν δεν μειώσουμε το χρόνο εργασίας χωρίς να μειωθούν οι απολαβές, αυτοί προτείνουν εβδομάδα 30 ωρών στη Γερμανία εργασίας, χωρίς όμως μείωση απολαβών, ώστε να μπορέσουμε να μειωθεί η ανεργία. Βέβαια, ναι. το σωστό είναι, σωστό. Με μόνο μείωση των εργάσιμων ωρών δεν θα έχεις αποτέλεσμα, ειδικά όταν έχεις ελεύθερη κίνηση κεφαλαίων και εργασίας. Να. Λοιπόν, θέλεις πρώτον έλεγχο της κίνησης. Δεύτερον, αυτό δεν μπορεί να γίνει με τους κανόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γι' αυτό και όλες αυτές, να το ξεκαθαρίσουμε. Και όλα αυτά είναι φιλιναφήματα. Λέμε τώρα να λέμε. Ναι. Εντάξει. Είναι μπαλώματα και ουσιαστικά δεν μπορούν να γίνουν στην πράξη με τις συνθήκες που έχουν υπογραφεί. Δηλαδή δεν γίνεται. Δεν έχουν κανένα αντίκρισμα. Και επειδή ρε παιδί μου μερικοί από αυτούς, ας πούμε, ειδικά έχουν πιάσει το Keynes και τον έχουν εξασκήσει κυριολεκτικά. Είναι κάποιοι νεοκενσιανοί, ας πούμε, που αρχίζουν και λένε μα με το μισθό, με εμικίνο και όλα αυτά τα πράγματα. Να το θυμίσω λιγάκι ότι προς το τέλος της ζωής του, ειδικά μετά το 1933 και μετά, ο Keynes ήταν αρκετά πιο ριζοσπαστικός από αυτούς. Είχε πει ότι αν δεν σκοτώσεις, μάλλον συγγνώμη, δεν το είπε έτσι, εάν δεν οδηγείς σε ευθανασία τον μη λειτουργικό επενδυτή, όπως τον ονόμαζε, δηλαδή τον ραντιέρι, τον εισοδηματία κεφαλαίου, μη λειτουργικό επενδυτή, functionless investor τον έλεγε. Δηλαδή αυτόν τον επενδυτή που δεν παίζει κανένα ρόλο στην οικονομία εκτός από το να δει τόκους για τα κεφάλαια του. Αυτοί ποιοι είναι? Οι μέτοχοι, οι μετοχικές εταιρείες, επενδυτικά κεφάλαια και τράπεζες. Αν δεν τους οδηγήσει στην ευθανασία, τότε δεν μπορεί να ανακάμψει καμία οικονομία. Και έλεγε τότε ο μόνος τρόπος για να οδηγηθεί στην ευθανασία ο ραντιέρης είναι με το να εξασφαλίσεις άπλετα κεφάλαια διαμέσου του κράτους. Πώς μπορείς να το εξασφαλίσεις? Με κρατικό εθνικό νόμισμα. Και φυσικά διεκδικούσε και η διαγραφή χρεών. Αλλά αυτός είναι τρελός. Λοιπόν, ήταν άλλες εποχές. Γραφικός. Άλλες εποχές θα σου πω τώρα. Τι λοιπόν, αυτό να πεις. Και από εκεί και πέρα πρότεινε σε ένα άνθρωπο που είχε δημοσιευτεί το 1933 στο Yale Review για το ζήτημα της ανάπτυξης και της ανασυγκρότησης. Υπάρχουν πολλοί μύθοι. Έτσι. Εκεί πρότεινε ότι πρέπει οπωσδήποτε να γίνουν τρία πράγματα. Πρώτον, να υπάρξει κρατική διεύθυνση της οικονομίας. Δεύτερον, θα πρέπει να απαγορευτεί η εξαγωγή κεφαλαίου. Και τρίτον, οι βασικές επενδύσεις, οι βασικές με στρατηγικού χαρακτήρα πρέπει να γίνουν το κράτος, αφήνοντας όλο το υπόλοιπο κομμάτι της οικονομίας ελεύθερο για τη μικρομεσαία επιχείρηση. Δεν ήθελε καθόλου μεγάλες επιχειρήσεις ιδιωτικές, γιατί ήξερε ότι αυτές οδηγούν σε μονοπωλιακές καταστάσεις. Και επειδή του χρεώνουμε πάρα πολλά, το μεγάλο του πρόβλημα ποιο ήταν αυτό? Ήταν ότι πίστευε ότι θα πείσει τις πολιτικές κυβερνήσεις της εποχής εκείνης για να εφαρμόσουν δύο πράγματα. Αυτό το πρόγραμμα ήταν έξω από τα περιθώρια ανοχής του συστήματος τότε, όπως είναι και σήμερα. Γι' αυτό και δεν το εφάρμοσε κανένας στην εποχή εκείνη. Και μάλιστα είναι χαρακτηριστικό όταν διαπίστωσε ότι το ΔΝΤ, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και η Παγκόσμια Τράπεζα, που ο ίδιος είχε προτείνει αρχικά και που συνήφθη σαν συμφωνία ανάμεσα στους Αμερικανούς και στους Βρετανούς, το είδε να υλοποιείται, τρελάθηκε και στην τελευταία του προσπάθεια και πηγαίνοντας προς την Ουάσιγκτον
βάζοντας τις δεύτερες υπογραφές η Βρετανική κυβέρνηση, έγραψε ένα μεγάλο κείμενο, το οποίο ζητούσε από τη Βρετανική κυβέρνηση να απορρίψει, να μην υπογράψει, να απορρίψει και έτσι να μην ιδρυθεί ποτέ το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και η Παγκόσμια Τράπεζα. Λοιπόν, αυτό το πράγμα δεν το επέδωσε τελικά ο Κέινς στη Βρετανική κυβέρνηση, γιατί την πέσανε και του λέγανε ότι αν δεν το κάνει θα φέρει μεγάλο χαμό στη Βρετανική κυβέρνηση, το 46 αν θυμάμαι καλά είναι αυτό, και τότε προσδοκούσε η Βρετανική κυβέρνηση να πάρει ένα πολύ μεγάλο δάνειο από τις ΗΠΑ και τον Καναδά. Και προκειμένου να πάρει αυτό το μεγάλο δάνειο και ταυτόχρονα να αντλήσει κεφάλαια και από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, υπέγραψε την ίδρυση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Αλλά να ξέρουμε ότι ο Κέινς ήταν ενάντια. Και θεωρούσε, μάλιστα, τον τελευταίο τόμο, το νούμερο 30 τόμο, θα βρει κανείς πάρα πολλά στοιχεία από σημειώσεις του, όπου λέει ότι πού θα οδηγούσε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και η λειτουργία στην παγκόσμια αγορά με τον τρόπο που το λειτουργούσαν. Και σε πολλά από αυτά έχει πέσει μέσα. Μάλιστα. Εγώ δεν είμαι κερσιανός. Αλλά να ξέρουμε και για τι πράγμα μιλάμε όταν μιλάμε. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, και να μιλάμε και με ιστορικά δεδομένα και όχι με ανοησίες. Λοιπόν, αφού ο Κέινς, ένας συντηρητικότατος οικονομολόγος, και πιστεύω ότι στο επίσημο ακαδημαϊκό κατεστημένο για μένα είναι ο τελευταίος οικονομολόγος, δεν υπήρξε άλλος μετά. Σχολιαστές του Κέινς ήταν μετά, είτε για να τοποθετηθούν ενάντια είτε υπέρ του. Ο τελευταίος μεγάλος αυτός, λοιπόν, του κατεστημένου, αν θέλετε. Λοιπόν, όχι αν θέλετε, όντως έτσι. Το έλεγε ο άνθρωπος, δεν το κρύβε άλλωστε. Λοιπόν, θεωρούσε ότι δεν μπορούμε να ξεμπερδέψουμε με μια οικονομία όπου κυριαρχεί ο μη λειτουργικός επενδυτής. Και σήμερα αυτός κυριαρχεί απόλυτα, όχι σε μια οικονομία ή σε δύο, στον πλανήτη. Εάν δεν ξεμπερδέψουμε με δάφτονα, δεν μπορούμε να συζητάμε για τίποτα. Δηλαδή, πώς είναι δυνατόν να λες, για παράδειγμα, θα πάμε σε 30 ώρες, όταν το μεροκάματο αυτή τη στιγμή στη Γερμανία δεν φτάνει ούτε να καλύψει τις βασικές καταναλωτικές δαπάνες. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι θα εξαναγκάσει τον εργαζόμενο να δουλεύει 2-30 ώρα την εβδομάδα και τουλάχιστον. Και αν θα το καταφέρει. Λοιπόν, ναι. Αυτό θα καταφέρεις. Άρα λοιπόν είναι μπουρμπούτσανα. Και δεύτερον, στο βαθμό που υπάρχει ελευθερία κίνησης εργασίας, πες μου εμένα, τι θα εμποδίσει τον εργοδότη, θα βάλει 30 ώρο να φέρει ξένη εργασία και να δουλεύει μέσα στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ευρωζώνης. Εντάξει, κοίταξε, μην ξεχνάς ότι επί της ουσίας και στη Γερμανία είναι μια μεγάλη προεκλογική περίοδος. Τώρα. Ναι, μωρέ, και αυτοί βγαίνουν τώρα για να υποστηρίξουν στους σοσιαλδημοκράτες κάποιες ιστορίες από τα άλοθη του πολιτικού συστήματος της Γερμανίας. Εγώ το ανέφερα πρώτον γιατί πρέπει να αντιληφθούμε σε όλο το μέγεθος το πρόβλημα της Γερμανίας, της οικονομίας και γενικότερα που έχει η Γερμανία, και να αντιληφθούμε γιατί κάνει κάποιες κινήσεις, αυτές τις κινήσεις μάλλον και αυτή την πολιτική που ασκεί. Και δεύτερον ότι είναι ωραία κάποια λόγια, τα ακούμε, αλλά είναι ανέφικτα εντός ευρώ έτσι, και συνθηκών των οποίων έχουμε υπογράψει και υπάρχουν και δεσμεύουν την ευρωπαϊκή πολιτική. Είναι τσούφια λόγια. Δεν είναι κάτι διαφορετικά. Το εθνικό κρατικό νόμισμα αντανακλά τους συσχετισμούς σε μια εθνική οικονομία. Ένα νόμισμα σαν το ευρώ, δηλαδή ένα κοινό νόμισμα σε μια οικονομική και κοινωνική ενοποίηση, αντανακλά τους συσχετισμούς στην αγορά κεφαλαίου. Εάν δεν καταλαβαίνει κάποιος τη διαφορά, να το ξαναπούμε. Σε μια οικονομία, σε μια εθνική οικονομία υπάρχουν πολλές τάξεις. Λειτουργούν κοινωνικές σχέσεις εργασίας και κεφαλαίου, αν θέλουμε. Δηλαδή, ο παράγοντας η εργασία παίζει ρόλο. Στις αγορές κεφαλαίου δεν παίζει κανένα ρόλο. Εκεί οι συσχετισμοί διαμορφώνονται από τις συγκεντρώσεις κεφαλαίου. Από το πόσο πιο άτιμος δηλαδή και κερδοσκόπος είναι κάποιος. Το καταλαβαίνουμε αυτό. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά. Γιατί δεν υπάρχει καμία δυνατότητα με το ευρώ να πάμε μακριά. Και επειδή υπάρχουν ορισμένοι που μέσα στην άγνοιά τους
έχουν εξισώσει τα πάντα και τα έχουν ισοπεδώσει όλα. Τι ευρώ, τι δραχμή, το ίδιο και το αυτό. Ναι. Εντάξει. Είναι, ρε παιδί μου, πώς να το πούμε, ας πούμε. Είναι σαν να λες, ας πούμε, ωραία, ρε παιδί μου, τι τραχτέρ, τι διαστημόπλιο. Και τα δύο είναι μέσα θα μεταφοράς. μας πάνε στο φεγγάρι. Μέσα μεταφοράς. Ναι. Οπότε δεν τρέχει τίποτα. Ναι. Τι διαστημόπλιο, τι αυτό. Ναι, ικανό. Το ίδιο. Λοιπόν, θέλω να πω δηλαδή, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Και επειδή και ο Τσιπανδρέου είπε ότι ρίθηκε εθνικό μας νόμισμα το ευρώ, που μόνο από τον Πρεντεντέρη το έχω ξανακούσει εγώ αυτό. Εντάξει. Ναι, μήπως λες να υπάρχουν αυτές οι υπόγειες, δεν ξέρω που ζούμε. Ναι, λοιπόν, συμπτώσεις. θα πρέπει να εξηγήσουμε ότι δεν έχει καμία σχέση το εθνικό κρατικό νόμισμα. Το εθνικό νόμισμα, αν θέλετε γενικά, ακόμη και όταν είναι ιδιωτικό, απηχεί συσχετισμούς της οικονομίας, όπου οι κοινωνικές τάξεις του λαού παίζουν ρόλο. Το διεθνές νόμισμα, το κοινό, απηχεί μόνο σε σχετισμούς στην αγορά κεφαλαίου. Στην αγορά κεφαλαίου οι μόνοι παίχτες, συντελεστές, παράγοντες που παίζουν ρόλο είναι οι συγκεντρώσεις κεφαλαίου, όπως τα παιδικά κεφάλαια, οι τράπεζες. Αυτοί το καταλαβαίνουν ποια είναι η μεγάλη διαφορά. Έτσι εγώ, ο ανθρωπάκος, ο μισθωτός, ο συνταξιούχος, δεν μπορώ να επιδράσω στο νόμισμα. Δεν έχω καμία, καμία δυνατότητα επίδρασης. Δεν έχει κανένα ρόλο η ύπαρξή μου. Ακόμη και αν έχω την κυβέρνηση στα χέρια μου, ναι, δεν μπορώ να επιδράσω. Μάλιστα. Νομίζω είναι ξεκάθαρο αυτό. Το είπες πολύ ωραία. Ότι ακόμα και αν πάρεις την εξουσία, ακόμη και αν έχω την κυβέρνηση στα χέρια μου, είναι μια λαϊκή εξουσία, δεν μπορώ να επιδράσω σε αυτό. Γιατί δεν παίζει κανένα ρόλο. Θα πρέπει με κάποιο τρόπο να πάρω αυτό το νόμισμα, το οποίο εξαρτάται απόλυτα από τον τρόπο που διαμορφώνεται η διεθνής κεφαλαγορά. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ο κύριος Στουρνάρας. Ναι. Που αν και στην μεγαθυμία του στούρνου που έχει σαν στον εγκέφαλο, είπε στο Bloomberg, λέει, το ρώτησε ο δημοσιογράφος, λέει, το ότι είναι στο 1,34 ως προς το δολάριο, το ευρώ, το δολάριο μάλλον με 1,34 δολάρια, το ευρώ είναι 1,34 ναι, ισοτιμία με το δολάριο. Αυτό δεν αποτελεί πρόβλημα. Λέει γενικά υπάρχει ένα πρόβλημα. Γιατί πώς θα κάνουμε εξαγωγές. Εμείς θέλουμε ισχυρό νόμισμα. 3 πουλά και κάτω. Στην ουσία, ακόμη για τις υγιεινές οικονομίες είναι πρόβλημα. Αλλά όταν ένα νόμισμα εξαρτάται από την κερδοσκοπία στην αγορά, εάν η ισορροπία του και η σταθερότητά του εξαρτάται από τον όγκο της κερδοσκοπίας στην αγορά, είναι αναγκασμένο να είναι πολύ ψηλό, ακόμη και αν θανατώνει τις εξαγωγές Γερμανίας, της Γαλλίας, ποιες εξαγωγές δικές μας. Γιατί είπε και άλλη στουρναριά, ο Στουρνάρας, ότι οι δικές μας εξαγωγές εξαρτώνται, δεν έχει πρόβλημα λόγω ευρώ. Δεν έχουμε πρόβλημα λόγω ευρώ. Γιατί το μεγαλύτερο όγκος των εξαγωγών μας πηγαίνει στις χώρες του ευρώ. Ούτε στοιχεία δεν κοιτάει αυτός ο άνθρωπος. Τόσο Στουρνάρας. Το μεγαλύτερο σας πληροφόρο και ειδικά τώρα στην περίοδο της κρίσης είναι εκτός ευρώ. Μάλιστα. Είναι εκτός ευρώ. Τι να πεις. Νομίζω ότι είναι χαρακτηριστικό, θα θυμηθώ έτσι για να ολοκληρώσουμε αυτό, το έχεις πει πολλές φορές, ότι το αναφέρω ακόμα και αν πάρεις την εξουσία στα χέρια σου με αυτές τις συνθήκες και σου διαγράψουν το χρέος και παραμείνεις στο ευρώ, σε λίγα χρόνια πάλι χρέος θα έχουμε. Βέβαια. Και θα είμαστε στην ίδια φάση. Θα πρέπει να χρησιμοποιείς αυτό είναι το πιο χαρακτηριστικό. Το οποίο είναι φτιαγμένο για να ισορροπεί σε συνθήκες υπέρτατης κερδοσκοπίας. Το καταλαβαίνουμε αυτό το πράγμα. Δηλαδή θα πρέπει να συναλλάσσει και να δανείσει από κερδοσκόπους. Τι είναι κερδοσκόποι? Το κογλίφι είναι κερδοσκόποι. Το καταλαβαίνουμε.